καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε παραδοσιακή μαγειρίτσα. Η συνταγή είναι της μητέρας μου, οπότε φαντάζεστε θα είναι πεντανόστιμη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου από όπου με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Έχω μια σηκωταριά και αντεράκια, τα οποία τα έχω πλύνει πάρα πολύ καλά, έτσι, 4-5 φορές για να είμαστε σίγουροι ότι είναι καθαρά. Θα τα ζαματίσουμε κιόλας, έτσι, οπότε τα βάζουμε σε μια κατσαρόλα. Να ξέρετε ότι εάν τα ζαματίσετε κόβονται μετά πολύ πιο εύκολα. Τώρα θα σας δείξω. Λοιπόν, βάζουμε τα κομμάτια που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε για τη μαγειρίτσα μας. Βάλουμε και τα άντερα. Λοιπόν, και τώρα θα τα βάλουμε να τα βράσουμε για 5 λεπτά. Εμείς θα πιάσουμε να πλύνουμε καλά 1 με 2 μαρούλια. Μην τα κόβετε πολύ ψηλά, εντάξει. Αυτά θα μαζέψουν στο βράσιμο. Λοιπόν, έχουμε κόψει τα μαρούλια μας, έχουμε καθαρίσει κρεμμυδάκια, άνηθο, κρεμμυδάκια φρέσκα. Έχω κόψει ήδη κομματάκια τη σηκωταριά μου. Ενδεικτικά θα σας δείξω 2. Ξέρω δεν είναι ότι καλύτερο, γι' αυτό προσπαθώ να μην... Λοιπόν, τα κόβετε μικρά κομματάκια. Ένας άλλος τρόπος είναι με ψαλίδι. Σας τους δείχνω και τους δύο τους τρόπους εγώ. Οι σηκωταριές μας και τα ντεράκια μας είναι έτοιμα κομμένα. Πάμε να κόψουμε κρεμμύδια. Κόβουμε τα κρεμμύδια χόντρο κομμένα, έτσι κι αλλιώς θα διαλυθούν στο ψήσιμο, στο βράσιμο. Εδώ έχω μια κατσαρόλα στην οποία έχω βάλει 2 λίτρα νερό. Εντάξει, θα βάλουμε τα κρεμμύδια μας. Θα βάλουμε τα μαρούλια. Μη σας φοβίζει ο όγκος. Έτσι κι αλλιώς ξέρετε ότι όταν θα βράσουν θα κάτσουν όλα τα υλικά. Έτσι, θα βάλουμε τη σηκωταριά και τα αντεράκια. Πάμε να κόψουμε άνηθο. Αυτό θα το φυλάξουμε για να το βάλουμε στο τέλος, να του δώσουμε άρωμα. Καθαρίσαμε και τα κρεμμυδάκια μας. Τα ρίχνουμε και αυτά μέσα. Έχουμε βάλει όλα μας τα υλικά μέσα. Τι μας λείπει? Ελαιόλαδο. Μισό ποτηράκι του κρασιού. Αλάτι. Βάζετε μία κουταλιά της σούπας και τσεκάρετε. Πιπέρι. Αφού λοιπόν βάλαμε όλα τα υλικά, πάμε για να ξεκινήσουμε βράσιμο. Σκεπάζουμε και αφήνουμε 5 λεπτά να καθίσουν τα υλικά μας. Έτσι, με το που θα ξεκινήσει ο βρασμός θα αρχίσουν να κάθονται τα υλικά μας και θα μπορέσουμε να ανακατέψουμε. Λοιπόν, ο βρασμός ξεκίνησε. Αυτό που έχετε να κάνετε είναι τώρα, βλέπετε πως έχουν μαραθεί τα μαρούλια και δεν υπάρχει πρόβλημα. Έτσι, τώρα θα ανακατέψουμε. Θα αφήσουμε τώρα να βράσει τουλάχιστον για 1 ώρα σε χαμηλή φωτιά. Επειδή έχουμε κόψει ψηλά κομματάκια το κρέας μας, θα ψηθεί αμέσως. Θα ψηθεί δηλαδή μαζί με το μαρούλι. Λοιπόν, η μαγειρίτσα μας είναι έτοιμη. Δηλαδή έχουν βράσει τα μαρούλια και το κρέας. Θα ρίξουμε 100-130 γραμμάρια ρύζι. Μην το παρακάνετε, γιατί θέλουμε σούπα, έτσι. Η μαγειρίτσα είναι σούπα, δεν είναι σφιχτό φαγητό. Συνεχίζουμε το βράσιμο μέχρι να βράσει για 15 λεπτά
το ρύζι και σε λιγάκι θα αυγοκόψουμε. Η μαγειρίτσα μας είναι έτοιμη, έβρασε. Πάμε να κάνουμε το αυγολέμονο. 2 αυγά και εδώ έχω 1 με 1,5 λεμόνι. Έτσι, αυτό είναι στην κρίση σας πόσο ξινό το θέλετε. Εννοείται ότι αν δεν έχετε βημεράκι θα έχετε κάποιο πολυκόφτη, θα έχετε κάποιο μηχάνημα, αλλιώς το χέρι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ρίχνουμε και το λεμόνι. Τι ωραία που έχει γίνει. Λοιπόν, παίρνουμε λίγο ζουμάκι. Λοιπόν, μυστικό. Όσο πιο πολύ ζουμί βάλετε εδώ πέρα και πάρει θερμοκρασία το αυγολέμονο, τόσο δεν θα έχετε αποτυχία. Έτσι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Πάμε σιγά σιγά να αυγοκόψουμε. Και η μαγειρίτσα μας είναι έτοιμη. Λοιπόν, για να του δώσουμε τώρα περισσότερη γεύση, πάμε να κόψουμε λίγο άνηθο. Θα ρίξουμε στη μαγειρίτσα μας, θα ανακατέψουμε και θα του δώσει γεύση. Κοιτάξτε τι ωραία που έχει χυλώσει. Βλέπετε? Λοιπόν, αυτή ήτανε η μαγειρίτσα μας για φέτος. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας, με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτόν τον τρόπο. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!